από το εμπορικό ναυτικό. Στο εμπορικό ναυτικό, λοιπόν, ο πλοίαρχος πάντα έχει την ευθύνη. Όλα αυτά τα χρόνια που έχουν γίνει τόσα σκάνδαλα, αλλά και τώρα στον ΟΠΕΚΕΠ, ο πλοίαρχος, ο οποίος αυτή τη στιγμή είναι ο πρωθυπουργός, ο πλοίαρχος αυτού του πλοίου, δεν φέρει καμία ευθύνη. Ο άντρας της καλής γενιάς πενέματα δεν θέλει. Άμα είναι μάγκας λοιπόν και κριτικός ο πρωθυπουργός, ας κάνει τα πράγματα όπως είναι. Ας πάρει την ευθύνη πάνω του και ας πει ότι μπορεί να κάνει κάτι. Αν δεν μπορεί να κάνει κάτι, να φύγει να πάει στο σπίτι του, φέρει στο αδιέξοδο. Ξέρετε καμία άλλη κυβέρνηση να έχει κυβερνήσει 6 χρόνια και να έχει φέρει τον κόσμο σε τέτοια αγανάκτηση? Είναι μια κυβέρνηση των σκανδάλων του ΟΠΕΚΕΠ, είναι μια κυβέρνηση που παρακολουθούσε πολιτικούς αντιπάλους, είναι μια κυβέρνηση η οποία έβαλε τον κόσμο να εμβολιαστεί με το ζόρι και τώρα υπάρχει... Άλλος ένας αγρότης με θάρρος, με πεποίθηση, με γνώση και με σεβασμό στον εαυτό του και σε αυτό που κάνει, που ξεβρακώνει τη χειρότερη κυβέρνηση που είχε ποτέ ο τόπος.